Χαίρετε, ονομάζομαι Μιλένα Νικολοπούλου και θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο σεμινάριο με τίτλο «Τα 6 καπέλα σκέψης του Έντουαρντ ντε Μπόνο, μια επαναστατική προσέγγιση στη λήψη αποφάσεων και τη δημιουργική σκέψη». Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Νικολοπούλου Μιλένα, μέλος του διδακτικού προσωπικού του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών, για τον πρόλογο και την πολύ όμορφη εισαγωγή που μας έκανε. Καλωσορίζω λοιπόν στο σεμινάριο «Τα 6 καπέλα σκέψης του Έντουαρντ ντε Μπόνο, μια επαναστατική προσέγγιση στη λήψη αποφάσεων και τη δημιουργική σκέψη». Τα 6 καπέλα σκέψης είναι μια μέθοδος ομαδικής και ατομικής σκέψης που δημιούργησε ο Έντουαρντ ντε Μπόνο, γνωστός για τις θεωρίες του σχετικά με την δημιουργική σκέψη. Η μέθοδος των 6 καπέλων σκέψης χρησιμοποιεί 6 χρώματα καπέλων, το καθένα με διαφορετική λειτουργία και ρόλο, ώστε να εξετάζουμε ένα θέμα ή πρόβλημα από διαφορετικές οπτικές γωνίες. Το λευκό καπέλο, η αντικειμενική σκέψη. Το φοράω λοιπόν. Και πάμε στην διαφάνεια. Το λευκό καπέλο λοιπόν εστιάζει στα δεδομένα, τα γεγονότα και τις πληροφορίες. Η μέθοδος των 6 καπέλων σκέψης είναι ιδανική για ομαδικές συζητήσεις, καθώς ενισχύει την συνεργασία, προωθεί τη δημιουργικότητα και βοηθάει την ομάδα να εξετάσει ένα θέμα από όλες τις πλευρές. Οι ασκήσεις που θα κάνουμε τώρα έχουν σχεδιαστεί για να εξασκήσετε τη μέθοδο των 6 καπέλων σκέψης σε διαφορετικά σενάρια. Μπορούν να εφαρμοστούν τόσο ατομικά, όσο και ομαδικά. Κάθε άσκηση περιλαμβάνει οδηγίες για να σκεφτείτε μέσα από την οπτική κάθε καπέλου, αναλύοντας τα θέματα με σφαιρικό τρόπο. Η μέθοδος των 6 καπέλων σκέψης του Έντουαρντ ντε Μπόνο προσφέρει έναν μοναδικό τρόπο αναδιόρθρωσης της νοοτροπίας μας, βοηθώντας μας να προσεγγίσουμε τα προβλήματα και τις αποφάσεις από πολλές οπτικές γωνίες. Εφαρμόζοντας τη μέθοδο, οι άνθρωποι μπορούν να ξεπεράσουν τις παραδοσιακές περιοριστικές σκέψεις, να βελτιώσουν τη συνεργασία τους με άλλους και να αναπτύξουν ένα πιο ισορροπημένο και αποτελεσματικό τρόπο σκέψης. Ένα από τα βασικά ωφέλη της μεθόδου είναι ότι προωθεί τη δομημένη σκέψη. Συχνά η ανθρώπινη σκέψη είναι ακατάστατη και χαοτική, με διαφορετικές συναισθηματικές και λογικές διεργασίες να συγκρούονται μεταξύ τους. Η μέθοδος των 6 καπέλων δίνει ένα σαφή δομημένο τρόπο για να διαχωρίσουμε τη σκέψη μας σε συγκεκριμένες κατηγορίες.